Όπως αναφέρει ο διευθυντής του 5ου ΓΕΛ Αγρινίου, Φώτης Λαζαρίνης, τα προγράμματα Erasmus+ επιτρέπουν τη συνεργασία των μαθητών με μαθητές από άλλα σχολεία, τη συνεχή επιμόρφωση των εκπαιδευτικών σε σύγχρονα εκπαιδευτικά θέματα, αλλά και τη χρηματοδότηση δράσεων όπως η αγορά εξοπλισμού ρομποτικής και 3D εκτυπωτή. Η ενασχόληση των μαθητών του σχολείου με τη ρομποτική θα συνεχιστεί, ενώ παράλληλα μέσα από ποικίλες δράσεις σε ευρωπαϊκά, πολιτιστικά και περιβαλλοντικά προγράμματα φιλοδοξεί το σχολείο να στηρίξει τους μαθητές στην απόκτηση δεξιοτήτων απαραίτητων για τον 21ο αιώνα και να τους προσφέρει μια δημιουργική και ουσιαστική σχολική εμπειρία. Υλοποιούμε ήδη 3 προγράμματα Εράσμους από τις περασμένες χρονιές και εγκρίθηκαν άλλα 2. Αυτά τα προγράμματα σχετίζονται με τεχνητή νοημοσύνη, με δεξιότητες μαθηματικών, αλλά και με οικολογία, το Eco Stories. Έχουμε δηλαδή 3 παλιά, το Eco Stories, το Math Art Stories και το Comics for AI, for Artificial Intelligence, και πήραμε και 2 που είναι AI Understood, για να καταλάβουν οι μαθητές πώς δουλεύει η τεχνητή νοημοσύνη, και ένα που λέγεται 6 Milestones, το οποίο σχετίζεται με νέες δεξιότητες, μαθηματικά, οικονομικά, τεχνητή νοημοσύνη. Όλα αυτά τα προγράμματα τα παίρνουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από Κεντρική Ευρώπη, με τους συνεργάτες που έχουμε. Έχουμε Πανεπιστήμιο του Άχεν, έχουμε Πανεπιστήμιο Γαλλίας και διάφορες άλλες ΜΚΟ, κυρίως στην Κεντρική Ευρώπη, και συνεργαζόμαστε και με μία ΜΚΟ από την Κύπρο. Είναι πολύ σημαντικό για οποιοδήποτε σχολείο να υλοποιεί προγράμματα Εράσμους για πολλούς λόγους. Ο πρώτος είναι ότι τα παιδιά αποκτούν νέες δεξιότητες. Συνεργάζονται με καθηγητές και εκπαιδευτικούς, αλλά και πανεπιστήμια και ΜΚΟ από άλλες χώρες, άρα βλέπουν πώς λειτουργούν και οι υπόλοιποι εκπαιδευτικοί οργανισμοί. Υπάρχουν εκδρομές παιδιών και καθηγητών προς την Ευρώπη, αλλά και δεχόμαστε υποδοχές πολλών μαθητών από άλλα ευρωπαϊκά σχολεία, και υπάρχει και χρηματοδότηση μέσω της οποίας μπορούμε. Παράδειγμα, εμείς φτιάξαμε αίθουσα ρομποτικής, φτιάξαμε την αίθουσα εκδηλώσεων με αυτά τα χρήματα. Άρα είναι σημαντικό και γιατί παίρνουν νέες εμπειρίες και δεξιότητες, αλλά και γιατί έρχεται χρηματοδότηση που είναι δύσκολο διαφορετικά να έρθει στα σχολεία.